Τα διοικητικά συμβούλια του Σωματείου και του Ιερού Προσκυνήματος έχουν καθιερώσει εδώ και χρόνια κάθε 15 Αύγουστο να απονέμουν βραβείο Χριστομάθειας και Χριστοήθειας και υποτροφία σε ένα μαθητή ή μαθήτρια της Δευτέρας τάξης του Λυκείου Μακροχωρίου στη μνήμη των παιδιών που πρόωρα, άδικα και ξαφνικά άφησαν τις ψυχούλες τους στα Τέμπη στο τραγικό δυστύχημα εκείνο του 2003 που βύθισε σε πόνο τις οικογένειές τους και έκανε τα παιδιά αυτά παιδιά μας, παιδιά της κάθε μάνας, του κάθε πατέρα. Φέτος η υποτροφία αυτή με απόφαση μας μετά από εισήγηση και του Λυκείου αποδίδεται στο μαθητή του Λυκείου Μακροχωρίου Δημήτριο Αμανατίδη. Αγαπητέ μας Δημήτρη, σε παρακαλούμε εξ ονόματος όλων να δεχθείς σε αυτή τη συμβολική υποτροφία και το αριστείο στη μνήμη εκείνων των συμμαθητών σου, ώστε και εσύ με τον τρόπο σου να δώσεις μήνυμα ότι υλοποιείται τη σκέψη σου, τα όνειρά τους. Γνωρίζουμε, αγαπητέ Δημήτρη, τις προσπάθειες που κάνει ο πατέρας σου καθημερινά για σένα και τον αδελφό σου. Επίτρεψε όμως να σου πω, και ζητώ συγγνώμη από όλους, ότι η γενιά η δική μου τραυμάτισε και πλήγωσε την πατρίδα. Και παλεύουμε ακόμα να βρούμε άκρη. Εσένα, Δημήτρη, σε τραυμάτισε σοβαρά η ζωή και άδικα και απάντησες με 19,9. Εκ μέρους όλων μας και κυρίως των μεγαλύτερων μας που είμαστε υπεύθυνοι για τέτοια τραγικά γεγονότα, ζητάμε από σένα να μας συγχωρήσεις και όπως σε παρακάλεσα να δεχθείς αυτή τη συμβολική επιτροφία. Αριστούχε αγωνιστή Δημήτρη Αμανατίδη, η Παναγία να σε σκεπάζει, να σε φωτίζει και να σου δίνει δύναμη και κουράγιο, παιδί μου. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, παρακαλούμε βαθυσεβάστως να ευαρεστηθείτε να κάνετε την απονομή σε αυτόν τον ήρωα της ζωής. Πώς θα έτσι μικρόφωνο. Μικρόφωνο. Αξιότιμο κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, Άγιοι Αρχιερείς, ευλαβείς προσκυνητές, ευχαριστώ την Παναγία για τη μεγάλη τιμή που μου γίνεται και που αξιάζει να βρίσκομαι εδώ όπου ξαναζεί ο Φόντος, στη μνήμη των μαθητών του Λυκείου μας που δεν είναι πια μαζί μας, αλλά μας κοιτούν από ψηλά. Εμείς είμαστε ζωντανοί και πρέπει να συνεχίσουμε να αγωνιζόμαστε και να πραγματοποιήσουμε τα όνειρα των συμμαθητών μας. Εγώ σας υπόσχομαι όσο θα αναπνέω, θα αγωνίζομαι και θα προσπαθώ για το καλύτερο. Τέλος, ευχαριστώ τη Διοίκουσα Επιτροπή της Παναγίας Φουνελάς, τον Σεβασμιότατο Πολίτη μας και τον κύριο τον Ιμανίδη, Πρόεδρο της Παναγίας Φουνελάς.